Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα είναι λίγο διαφορετικό το βίντεο. Λοιπόν, ήρθα στο Γυρομάνια παραλία Κατερίνης να φάμε μια πολύ ωραία πιτούλα. Λοιπόν, είναι εύκολο το μαγαζί. Είναι ακριβώς στο κέντρο, απέναντι από την εκκλησία. Λοιπόν, το μαγαζί είναι τέλειο με την ανακαίνιση. Σας είχα πει τότε με τον φίλο μου τον Κώστα ότι θα σας το δείξω το μαγαζί και έχει γίνει ένα πάρα πολύ ωραίο μαγαζί και μιλάμε νοστιμιές τέλειες. Επισκεφτείτε το όσοι έρχεστε στην παραλία Κατερίνης, επισκεφτείτε αυτό το μαγαζί και θα μείνετε όλοι ευχαριστημένοι. Θα μιλήσω τώρα και με τον Παναγιώτη, τον γιο του, θα σας τα πει λίγο καλύτερα. Λοιπόν, από εδώ είναι ο Παναγιώτης, ο φίλος. Καλησπέρα. Γεια σου Παναγιώτη. Καλησπέρα, φίλε Δημήτρη. Λοιπόν, είναι ο γιος του Κώστα. Γεια σας. Παναγιώτη, έχεις κάνει ένα μαγαζί πολύ τέλειο. Μετά από 6 μήνες αγώνα, κούρασης, αγωνίας, το καταφέραμε. Έτσι. Να φανταστείς, εμείς ψαρεύαμε και μιλούσαμε για το μαγαζί που έφυγε σε ανακαίνιση. Το είδα το βιντεάκι. Άστο. Λοιπόν, δεν είναι το θέμα ότι κάναμε ωραίο μαγαζί. Το θέμα είναι ότι έχουμε και καλές νοστιμιές, φίλοι. Η αλήθεια είναι αυτή. Μετά από 20, περίπου 3 χρόνια, 24 χρόνια, καταφέραμε να κάνουμε αυτή την πολυποθητή ανακαίνιση. Έτσι. Και όπως γράφαμε και στο σλόγγαν, νέο design, ίδια ποιότητα και ακόμη καλύτερες γεύσεις. Αυτό είναι. Λοιπόν, τώρα θέλω να μου κάνεις μια πίτα, πάρα πολύ καλή πίτα. Έτσι, να τη φάμε, να την ευχαριστηθούμε. Τι θα θέλεις να έχει μέσα? Δεν έχω πρόβλημα. Εγώ ό,τι και να πω όλα είναι καλά. Όλα είναι νόστιμα. Λοιπόν, σοβαρά. Αυτά Παναγιώτη. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι σε όλους λοιπόν. Μακάρι να έχουν όλη δουλειά. Ελπίζουμε να έρθει αρκετός κόσμος φέτος. Τα προγνωστικά αυτό λένε εξάλλου. Έτσι. Ο ήλιος ξημερώνει για όλους λοιπόν. Και εύχομαι τα καλύτερα και σε εσάς και στο φίλο μου του Δημήτρη και σε όλο τον κόσμο. Έτσι. Καλή δύναμη. Και πίτα παρακαλώ. Κίτρινη, κίτρινη. Τσατσικάκι, ο κύριος. Βεβαίως. Τοματούλα κρεμμυδάκι. Από όλα τα καλά. Κρεμμυδάκι και φρέσκο και ξερό. Βεβαίως. Είπαμε, εδώ είναι ποιότητα. Σαβούλα, κέτσαπ. Κέτσαπ πάει πάνω στις πατάτες. Και εδώ πέρα. Είναι λίγο. Καλή σας όρεξη. Εδώ είναι τα ωραία. Wow.
Γεια σου ρε κότσο. Όπου έρχεται. Καλή σας όρεξη και καλό καλοκαίρι. Να είσαι καλά. Τι είναι αυτό. Λοιπόν, φίλοι μου, ήρθε η ώρα της νοστιμιάς και θα σας δείξω ένα μυστικό όταν τρώτε πίτα γύρω. Τι θα φτιάχνετε. Αυτό το κομμάτι εδώ το κόβουμε για να μπορούμε να τρώμε με αυτόν τον τρόπο. Καλά μιλάμε, το κάτι άλλο. Νοστιμιάς τέλειας. Δεν θα χάσετε, όποτε έρχεστε, περάστε μια βόλτα. Και έτσι κλείνουμε. Να είσαστε καλά και καλό καλοκαίρι. Κέντρο είναι αυτό που σας λέω εδώ. Παραλία Κατερίνης. Εδώ είναι το κέντρο. Η εκκλησία είναι εδώ. Η Ρωμάνια. Και το μαγαζί είναι εδώ. Όπως βλέπετε. Είναι πανεύκολο. Περάστε και δεν θα χάσετε. Τέλειες νοστιμιές.